Έτσι έμαθα να υπάρχω, ανάμεσα στο αχνό φως και στο σβησμένο. Γίνεται ο πόνος αυτός, ο μόνιμος και τυραννικός σύντροφος από την πρωτινή μας γέννηση, η γονιμοποιός δύναμη που σκίζει με το γονιώδες συνή του αρώτρητης την ανθρώπινη γαία, για να καρποφορήσει η ψυχή του μέσα στη συνέβρεση στον κύκλο, γάμα. Και μόνο στο συντρόφευμα της ομιγύρεως, η άνυδρος από τον κάματο του βίου ύπαρξής του, ως ιδρύα Αττική, θα πληρώσει εξίδατος θείου τα ξερικά της κυλώματα, ύψιλον. Να αρχίσει ως ζίδωρος ροή να ρέει, ρο, πλημμυρίζοντας αμφίπλευρα του κοινωνήν το άθλημα, στο πεδίο το γήινο, όπου τελείται το του βίου μυστήριο, αλλά και ως χοή ανάλαφρη να αναπέμπεται δροσισμό στο σύμπαν, το πυρπολούμενο από ψυχές ασυντρόφιαστες. Ιώτα. Και ως αγκαλιά στοργική να σε προσμένει, ένας ορμίσκος απάνεμος, αφού εξημερώθηκες και λυτρώθηκες του κύκλου του ανθρώπινου την περιδίνηση, η από εδώ πλευρά του σίγμα. Ενώ η άλλη στρέφεται ως κραυγάζουζα διαρκής πρόσκληση σε άλλους, προσμένοντες, ανυποψίαστους, ακόμη και αγνοούντες, για την απόψινή ομίγυρη. Παρεμβαίνοντας, πολλές φορές συμβαίνει όταν... Καταρχάς είμαι οικονομολόγος, δεν έχω γράψει ποίηματα. Απλά θα απαγγείλω ενός συναδέλφου ποίηματα, ο οποίος δεν είναι ασθενής, είναι εδώ, απλά έχει μια ελαφρά φαρικίδα και δεν μπόρεσε. Το πρώτο λέγεται, έχει τίτλο «Περί αντιδόσεως». Είναι του Αντίνο Σενέκα, είναι φιλολογικό ψευδώνυμο, ξέχασα να το πω. Περί αντιδόσεως. Οι κατήγοροι, επιρρημένοι από τα ελαττήρια της σύησης, ενάγοντες κινούμενοι στα όρια του μίσους, τόλμησαν να διασύρουν τα έργα της δικής μου ποίησης, θεωρώντας τους εαυτούς τους με το δίκαιο τους ίσους. Περιδιαβάζω κατά τις ακαλήνωτες ώρες στις σκέψεις τα μουσεία, τη στιγμή που δελειρεί η δημοπίθηκη, γλύχονται των πατρογονικών μου εστιών την ουσία. Εμβρηθείς όμως από έλαια για μάχη δική μου λύκηθη. Γραφή υπέβαλαν οι αυθεδεστάτοι των υπείων, σχετλιάζονται στη γη την αντίξωή τους μοίρα, ότι αμύθιτα σπαρμένη οδός ρόδων και ίων η ζωή μου, σαν μια άλλη ζηλότυπη ήρα. Μάταιοι σφετερισμοί στα χωρικά ύδατα ενός ενυπνίου. Στον ίδιμο ύπνο που βρισκόμαστε όλοι, λες και στο βαρκάρι του ευρώεντος πεδίου, πρόκειται να περάσουν της απληστίας στην Πανόλη. Τερθρία και ενθυμήματα μεταχειρίστηκα ένας κόπος, θηρεός των αδυνάτων και αμάχων, όπως μες στην κλαγή της μάχης, ο ρύψασπης πατρίδας και οίκου, τρέχει προς την αγκάλη ενός οκαίος τεθρύπου. Παραβατικά δημήθησαν τα εξής. Κακία δείξτε μου θνητή, αχαριστία, κάντε με να νιώσω πόσο θείος είμαι. Και των χήμερων τα διυπετή ιστία, τσάκισε τα κόσμε, σε αμάρες και βόρβορους νήμε. Όχι, εντάξει. Καλησπέρα σε... Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ήμουν απροετοίμαστη. Συγχαρητήρια για αυτή την πρωτοβουλία. Δεν ανήκω στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ήμουν στην πρωτοβάθμια. Γράφω ποίηση και πεζογραφία. Η συγκίνησή μου, έχω ταχυπαλμία αυτή τη στιγμή, διότι ανάμεσα σε εκλεκτές κυρίες και κυρίους που εξέθεσαν και έβγαλαν μέσα από τη ψυχή τους αυτά που είχαν, είμαι με την κόρη μου τη Δανάη και σε λογοτεχνικό τραπέζι και γι' αυτό με φορτίζει πάρα πολύ. Θα σας πω ένα ποίημά μου από τη δεύτερη ποιητική συλλογή, αυτό που ξέρω απ' έξω δηλαδή.
Αλλά ήθελα να πω το εξής, ότι άραγε γιατί οι εκπαιδευτικοί έχουν αυτό το συναίσθημα που βγαίνει μέσα από ποίηση, από πεζό λόγο, από μουσική, από όλων των ειδών της τέχνης. Ίσως... Συγγνώμη, μετά από αυτό πάμε και προς έκδοση από ό,τι βλέπω, διότι κάνουμε τώρα και έχουμε περάσει την κριτική, έτσι, τη λογοτεχνική. Ναι, αλλά εμείς μαζί με άλλους... Κωνσταντίνα, θα τα τιμολογήσω αυτά. Δεν κάνει πράγμα. Μεγάλος δράκος. Λίγο επιθετική η κίνησή σας, αφοριστική και... Είναι προφανές ότι δεν καταλάβες εσύ. Δεν υπήρξε συνεπή. Πώς δεν υπήρξε. Είναι σοβαρό το τράδιο αυτό, είναι σοβαρό. Δεν τα τράβει αυτό. Δεν καταλαβαίνω το διάβασμα. Από το δέντρο το πήρε. Συγγνώμη, η κυρία Παπαδοπούλου δεν κατάλαβε τίποτα. Όσο πρέπει να πάει στη φιλοσοφική πάλι να ξέρω. Θα σου συστήσω ένα μεγάλος. Αυτό γιατί μου το ξέρεις κάτι, δεν είναι κάνει. Το πέρασες Γιάννη, έτσι. Μπράβο ρε ψάρα. Τραβάει ο Μαναγνούλη. Καράγιο. Όλα τα βλέπω. Όλα φύγανε. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ. Τι δουλειά έχεις εσύ